εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. Με νιώθεις, Το αισθητό σου ακολουθάς. Με εμάς ή χωρίς εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. με νιώθεις. Είμαστε ακόμα εδώ. Το περίμενες καιρό. Το κρατάμε αληθινό. 100%. Σκέψου κάτι θετικό. Κι άκου το κομμάτι αυτό. Είναι έτσι όπως το ζω. 100%. Κοιμόμουν ήσυχος κι ήρθαν και με ξυπνήσανε. Μου πάνε ανάγκη νέο δίσκο μου ζητήσανε. Πάνω που είπε εντάξει αυτό ήταν παρατήσαμε. Μια σκηνή που τόσοι ράπερ ξεπουλήσανε. Είπα να έρθω να δω, είπα να γράψω. Και την πορεία για άλλη μία να χαράξω. Μαζί με τον DJ ALX ξανά. Η φάση είναι ζητάνη και 10 χρόνια μετά. Δεν έχει αλλάξει κάτι, μόνο η φωνή μου λιγάκι. Και του κοινού μου η αγάπη έφερε πίσω τον Τάκι Τσάν. Που κάποιοι δεν συμπάθησαν, μα ο Χαμάναμαν. Για σας δεν θα μπορέσουμε επίσης να προσθέσουμε πως. Ξέρουμε ποιος, που, πότε, γιατί. Τι κάνουνε όλοι αυτοί οι ράπερ ηθοποιοί. Ποια γενιά ρε παιδιά με αυτούς να ταυτιστεί. Όταν δεν γνωρίζουνε το θέλω το ακροατή. Με εμάς ή χωρίς εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. Με νιώθεις, Το αισθητό σου ακολουθάς. Με εμάς ή χωρίς εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. με νιώθεις. Είμαστε ακόμα εδώ. Το περίμενες καιρό. Το κρατάμε αληθινό. 100%. Σκέψου κάτι θετικό. Κι άκου το κομμάτι αυτό. Είναι έτσι όπως το ζω. 100%. Το δεύτερο κουπλέ απαιτεί μια αφιέρωση. Μα εγώ το πάω αλλιώς και ψάχνω πια τι θες εσύ. Πώς θες το ράπερ λαϊκάτζα, νυχάκι φράτζα, καπελάκι κι από κάτω μια γυναικεία κάλτσα. Τι θες, τις ρήμες τις τρελές. Τις γράφω και τις κόβω και τις ράβω και τις δίνω δίχως στρες. Τα κιτσάν είναι ο man, μήπως με θυμηθήκες? Ξέρω πολύ καλά πως πάντα με περίμενες. Να ξεθολώσω το τοπίο, τους στέλνω 2-2. Ολόκληρο το ελπίζω, ένα κακό γουστό αστείο. Το στυλ σου κρύο, το δε σαν παιχνίδι πες αντίο. Και σαν το στούντιο, δεν σε ξέρει το σχολείο. Εμείς, εγώ, σε έχω κόψει bring and peace. Κράτα το κλειστό, πρέπει πρώτα να σκεφτείς. Κι αν δεν μπορείς εσύ, βάλε τον φίλο σου να δεις. Άμα σε πουλήσει ή αν θα ξεπουληθείς. Εμάς ή χωρίς εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. Με νιώθεις, Το αισθητό σου ακολουθάς. Με εμάς ή χωρίς εμάς, πως το προτιμάς? Ακούς τη μουσική μας, το κεφάλι σου κουνάς. Δεν πρόκειται για μας, πρόκειται μόνο για σας. με νιώθεις. Είμαστε ακόμα εδώ. Το περίμενες καιρό. Το κρατάμε αληθινό. 100%.